Σήμερα παιδιά, πάνω σε εδώ και σήμερα είμαστε μαζί με τον κύριο Comics GR και θα παίξουμε Bed Wars. Κάτι πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω όλοι να πάτε από κάτω στην περιγραφή, να πατήσετε ένα subscribe και να ανοίξετε notification για να βοηθήσετε το καινούριο κανάλι, μιας και έγινε αυτό με το παλιό. Επίσης να πούμε κάτι για τον κύριο Comics εδώ πέρα, ή Comics, ή όπως θέλετε τον λέτε. Σε λίγο καιρό θα αρχίσει και αυτός κανάλι. Και ναι, αυτό βασικά. Επίσης αν ακουστεί κάποιο background sorry. Και enjoy the video. Λοιπόν παιδιά, μπήκαμε στο game με αυτόν εδώ τον τυπά, τον κρυπερό φατσά που δεν φαίνονται τα μάτια του. Φίλε, πανοπλία είναι. Είναι πανοπλία. Λοιπόν, τενεκέδες τελειώνουμε εδώ πέρα το bed. Τι είναι αυτό που άκουσα? Τενεκέδες. Τενεκέδες. Εγώ δεν είμαι τενεκέδες. Λοιπόν, τώρα λέγεστε τενεκέδες. Σου κάνω ένα τσάπ τώρα. Έσκασα ρε. The faithful of satisfaction. Έχεις 19 gold. Έχω, όχι. Πώς έχεις? Ένα. Θα το δίνεις? Όχι. Ποιο λόγο? Γιατί το θέλω. Δικαιολογίες είναι αυτά. Μπορείς να φτιάξεις πανοπλία σε αυτό το mini game. Έτσι κι αλλιώς. Αλήθεια? Ναι. Και εδώ πέρα μπορείς να πάρεις μόνο πόδια και... καλά μήνες, ξέρω εγώ πώς λέγεται αυτά. Leggings και μπότες. Αλήθεια τώρα, μην πηγαίνεις εκεί να σπάσιμος. Θέλω blocks, πήγαινε φέρε. Ρε δεν σου θα σου πίνω και blocks. Ο Enderboy 67. Θες blocks? Enderboy 67. Α, έπεσα μόνο. Έπεσε και Enderboy. Να μου κάνει παρέα στο White. Τρολετά ρε, μας σκοτώνει το bed. Όχι! Γεια σας μωράκια. Όχι. Όχι, τι φάση. Δεύτερο game, τενεκέδες. Είμαστε εδώ με τον φίλο που δεν έχει μάτια. Εν τω μεταξύ το skin δεν ήξερα πώς να το βάλω, το βάλω πάνω ξέρω εγώ, γιατί είναι τόσο άστος. Το skin δεν θέλει Photoshop φίλε. Δεν ήταν Photoshop, εντάξει και είναι εδώ πέρα δέθμα, αλλά ήταν ωραίο. Αστεράκια. Φύγε από εδώ πέρα. Όχι, πρέπει να προστατεύεις το bed. Φύγε μου, όχι. Όχι, το bed πρέπει προστατευτεί. Και που λες γιατί δεν θα έλεγες ότι είμαι ήρεμος? Δεν είσαι ήρεμος στο bed. Πρέπει να παίξουμε πολύ οργανωμένα αυτή τη φορά. Και όχι να αφήσουμε τους φίλους από αν έρθουν να μας αυτόσουν. Κοίτα το σπαθί σου λίγο. Το σπαθί μου είναι ωραίο. Το έκαμε πιο ωραίο. Μου κλέψε το gold αυτό στο σπαθί. OBG gold. Λοιπόν... φτιάχνω τον bed όσο πιο άτσαλα μπορώ. Είμαι για τον τενεκέ. Τέλος πάντων. Όχι, τα gold... όχι! Λοιπόν, πάμε στο diamond, να πάρουμε κάνα diamond για να κάνουμε κανένα upgrade. Δώσ' το μου εμένα. Κάνω κι εγώ κάτι χρήσιμο. Όχι, ευχαριστώ. Όχι, έπεσα. Δεν πιστεύω. Έπεσα. Να τον μπω. Εντάξει, πρώτη φορά παίζω. Σκάσει. Σκάσει εσύ. Τώρα με το jitter. Τι έκανες update? Το It's a Trap και τώρα θα κάνω upgrade το generate. Το heal pool κάνω. Ναι, αυτό θα κάνω, το regenerator. Το έκανα κι εγώ μια φορά update. Σε μισό. Έχεις ένα διαμάντι? Όχι. Σε μισό. Για άλλη μια φορά. Όχι, κλείστησα. Έχουμε κανέναν Αλέξανδρο εδώ? Έλα. Κομλήν έχει κανέναν Αλέξανδρο στο μάτς. Γιατί? Γιατί θέλω να το πω στο φίλο του το Στέφανο. Αλέξανδρος μισό. Όχι, γιατί? Δεν ξέρω αν υπήρχε και τώρα έχει ψοφήσει. Όχι, δεν υπάρχει. Ούτε Στέφανος.
Πήρα. Έρχεται ο Πούρπουλ. Πού νομίζεις ότι πας εσύ φίλε μου? Jitter κλικ μέχρι θανάτου. Πέθανε. Εγώ λέω να πάμε στο base του Purple για να σπάσουμε το bed. Και εγώ γιατί νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο pink? Pink είναι. Σου κλέψα το kill. Εγώ Μην τον μπαίνεις έκανα. μπροστά. Θα τον απασχολήσω εγώ. Έλα ρε, σε μένα ήρθε. Ναι, γιατί δεν έκανε shift και είδε ότι έσπαγες. Α, ναι, το κρέφασα. Πώς κάνουμε εσύ? Ναι, πήγαινε Α, ναι, απασχόλησε τον τέλος. λίγο. Περίμενε, τώρα δεν έχω καθόλου σπαθί, το πρέπει. Και λοιπόν παιδιά, Το που λέτε έσπασες. τώρα, όχι. Και που λέτε τώρα θέλω ένα gold για να πάρω το σκατούλι το σπαθί μου και να πάω να του κάνω ένα επίθεση. Α, είναι δύο πουρπουλίδες. Έρχομαι. Έφυγε. Για support. Τι support ρε, αυτοί είναι νουμπάδες. Πάνω, μπορείς, εσύ μας οδηγείς. Σε Θα σου βοηθάει πάσω στο τώρα. ξύλο. Όχι, help. Κομνηνέ, help. Είσαι μόνο. Τον έβαγα τον ένα. Φίλε, εγώ είμαι άχαστος, πρώτη φορά που και εγώ κάνει 2 kills, σχεδόν 2 kills, γιατί ένα με το έκλειψε φλάκα. Α, πήγα να κάνω το τρόλ που κάνω για νούμπα. Εσύ που πας τώρα? Εσύ που νομίζεις ότι πας? Έπεσα προς το... Ω, τον γκουάλε. Έρχεται ο χοντρός, Κομνηνέ. Κομνηνέ ο χοντρός. Έρχεται. Ρίξ τον. Τον έριξα το χοντρό. Ρίξτε να Κομνηνέ, πάμε. Όχι, έριξε. Το ξέρω. Υπάξτε το σου λέω. Μάλιστα. Ο Μιτζή μιλάει σαν ρομπότ. Το Κομνηνό στο ρομπότιο. Όχι, έχει TNT. Κομνηνέ έχει TNT. Χώσου τότε και φάτε. Θα τον σκοτώσω τώρα. Να θες να το σκοτώσεις, εγώ θα πάρω διαμαντή ήρος. Τον σκότωσα. 3. Τον Έχω σκότωσα 3 διαμάτια. Το jitter click του θανάτου. Όχι, ήρθε ο φίλος του. Μούσκας 2 φαπίδια και ψόφισα. Ήρθαν Κομνηνέ. Πάμε. Πού Πάνω είναι? πρέπει να πήγανε. Εκεί πέρα είναι. Ωραία, περίμενα να πάω να πάρω ένα Έφυγε, γκολ και να εντάξει. κάνω ένα... Άλλο σωστό. Λογικά τρώει ο πατέρας μου ή η μάνα μου. Αυτή είναι η ζωή. Πάω να πάρω κι άλλο It's a trap. Εγώ. Δεν με νάζει. Δεν σε Μα το νοιάζει. έχω πάρει ήδη το It's a Trap. Το έχω πάρει ήδη το It's a Trap. Πρέπει να παίρνεις διαφορετικά κάθε φορά που μπαίνουνε. Ούτε καν. Ναι. Απλά έρχεται ο άλλος και φεύγει το It's a Trap. Α, Γιατί λέει Trap Triggered. Trap Triggered. 3, Όχι. 2, 1. έχεις. Όχι. Τώρα πρέπει να περιμένω. Έλα ρε φλόρε. Έλα ρε φλόρε. Έλα ρε φλόρε. Πόσα γκολ χρειάζεται για Έκλεψα, Iron ρε, Πανοπλία? 12 δεν χρειάζονται. Για ποιο πράγμα? Για την Iron Πανοπλία, εντάξει. Ή μου σπάει το stone. Ο φλόρος. Φύγε φλόρε. Φύγε φλόρε. Τι κάνει? Α, κοίτα τον το μικρό. Τι κάνει? Πάνω έχω γίνει γαμάτος. Αμάν. Λέω. Έκομνη ναι ήρθε. Έλα Ήρθε μικρέ. ο Βρωμιάρης. Έλα με πόλεμο. Έφαγας. Γιατί δεν πέφτει κάτω? Είσαι αστείος. Έχω Είσαι να τον απλά πετύχω 500 αστείος. φορές κάτω. Και δεν έχει πέσει ούτε μία. Είσαι απλά αστείος σου είπα. Τώρα θα πέσεις. Βρωμιάρη. Είναι done. Γιατί είναι done.
Αμάν, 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 αμάν. Και παίζω δεύτερη φορά στη ζωή μου ρε φίλε, ποιος δεν το φανταζόταν αυτό. Ναι βρε. Όχι αυτός πάλι. Όχι. Όχι 5. Τι να κάνω update. Όχι το ρακούν. Έφυγε το ρακούν. Μπήκαμε στο bed. Φάντως το, μην το σκέφτεσαι. Άντε γεια. Άντε γεια μου ξανά. Κόμνη ναι, έρχομαι να σε βοηθήσω. Τον έφαγα. Πού είναι ο άλλος ο φίλος του? Είναι στο δικό μας base ο φίλος του. Κόμνη ναι, τρέχα. Όχι, ο φίλος του έχει TNT. Όχι. Όχι. No. Bye life. Θα τον σκότωσω. Νομίζω τον σκότωσα. Εκεί είναι. Τώρα, όχι, δεν είναι το ρακούν, είναι ο άλλος. Έπεσε. Πού είναι? Έπαιζε μόνος του. Λοιπόν, τώρα λέω να καμπερωθούμε εδώ μέσα απλά. Όχι, εγώ δεν λέω αυτό, λέω να πάμε βιόλα. Υπάρχει crafting table, να φτιάξουμε ένα άλλο κρεβάτι. Είσαι σοβαρός. Οκ. Μπορούμε να φτιάξουμε. Όχι, έρχονται άκουα. Κομνήν έρχονται άκουα. Κομνήν έρχονται άκουα. Κάτσε Κομνήν, λίγο. πρέπει να τους Θα φτιάξω καινούριο κρεβάτι. γκαργαλίσουμε. Να τους γκαργαλίσουμε. I'm gonna do your breakfast. Γιατί δεν γίνεται να κραφτάρω. Γιατί δεν υπάρχει crafting table. Δεν είναι στο game το crafting table. Ή μάλλον χτίσε εσύ. Όχι. Χτίσε. Πάρτα. Το βλέπεις το fireball. Ας το ρίξω. Όχι, έχει bow. Έχει bow ούτε νικεδάκιας. Μπαμ στη μούρη. Sniff, why are you screaming like that? Θα νομίζουν να τον δέρνουμε ρε. Ναι. Ω, όχι, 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 όχι. No, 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 no. Κομνή, ναι, πάρε bow. Γιατί? Γιατί πάρε bow? Πέθανες. Όχι, πάρε bow. Α. Δεν χρειάζεται να πεθάνω για να πάρεις bow. Γιατί είσαι τόσο άστοχος ρε? Πού πήγε? Α, όχι. Πρώτη φορά παίζω, sorry. Snip σκάσε. Please. Με αποσυγκεντρώνει ο σκύλος ρε φίλε. Δικαιολογίες κολάρας. Τι! Τον πέταξα νομίζω. Ναι! Δώσ' μου μερικά αέρο να κάνω ένα iron golem. Δώσ' μου όσα έχεις. Έχω ένα iron golem. Βάλ' το. Όχι. Θα το βάλω να πάμε στους άλλους. Και τώρα πήρα και 2 ice fish. Είσαι να καμπερωθούμε εδώ μέσα με όλα αυτά και να το Όχι. γεμίσουμε. Όχι. Δεν γίνεται πια. Γίνεται. Δεν γίνεται. Είδες την τακτική μου. Αλλά δεν γίνεται. Για όσους δεν ξέρετε, ο... Έπεσα. Είσαι... Ραν. Λέω να κρυφτώ εδώ πίσω. Ήρθε. Ο άλλος τυπάκος. Ναι, νάτος. Είμαι στην καλύτερη κρυψώνα ρε φίλε. Αν με δει εδώ πέρα είμαι άτυχος. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να με δει εδώ πέρα βασικά.
Ω, πρέπει να τον νικήσω. Το jitter click. Τον έσφαξε. Oh. Έρχεται ο φίλος του. Έρχεται κι αυτός μαζί. Να κρυφτώ. Νομίζω με είδε. Έλα. Νομίζω με βρήκανε κομπινέ, έχω κρυφτεί. Ακόμη εκεί είσαι ρε. Ναι ρε. Τελείωνε. Όχι. Καλά έρχομαι τότε. Έφυγε τι πας. Νεφολίνη. Παρτάκι. Ο άλλος μπλε. Να κρυφτώ. Πάλι καλά που έχω το regeneration. Μπλε που πήγε, δεν ξέρω. Τον έχω, όχι! Έχασα. Αυτό είναι το βίντεο σήμερα παιδιά, αν σας άρεσε κάντε ένα like από κάτω. Επίσης κάντε εγγραφή στο κανάλι, αφού πιστεύω δεν έχετε κάνει ήδη εγγραφή γιατί είναι καινούριο το κανάλι. Επίσης κάντε μια εγγραφή στο καινούριο κανάλι του Comics που λογικά θα βγει σε λίγο καιρό. Σταμάτα. Ναι, μόλις δεν ξέρω μαγικό μία. Και μάλλον δεν θα λέγεται Comics, αλλά δεν θα κάνουμε spoil ακόμα όπως λέγεται. Θα μάθετε μάλλον στο επόμενο βίντεο. Ένα μαγικό, να σας δείξω παιδιά, ένα μαγικό. Μετά το μαγικό. Επίσης ανοίξτε τα post notification για να μην χάσετε κανένα βίντεο από εμένα. Κάντε share αυτό το βίντεο και άμα θέλετε κάντε και ένα comment από κάτω. Ωραία, να σας δείξω ένα μαγικό γαμότο. Ναι. Άντε, τέλος. Λοιπόν, κοιτάξτε με. Bye. Γαμάω. Είναι εκεί κάτω. Οκ. Όχι εδώ πέρα που πήγα. Είμαι ο Quadron, η Πάνος και θα τα πούμε την επόμενη φορά παιδιά. Γεια σας.